Χαίρετε! Πριν αρχίζουμε την εκπομπή μας, αφιέρωμα για την μειονότητα, να σας ευχαριστήσουμε για τα μηνύματά σας και την αγάπη σας. Όπως πάντα, η εκπομπή μας θα είναι κοντά στα προβλήματά σας και στις χαρές σας. Στη διάθεσή σας θα είναι πάντα ανοιχτή μια γραμμή, όπου εσείς θα στείλετε τα μηνύματά σας με ό,τι σας απασχολεί ή σας εκφράζει μέσα από την οθόνη μας. Τα θέματα αυτά θα γίνουν θέματα της εκπομπής μας. Μην ξεχάσουμε να ευχαριστήσουμε το χορηγό μας, η ΕΚ Δέλτα. Η Δέλτα υπάρχει εδώ και 44 χρόνια και σε αυτήν υπάρχουν οι καλύτερες σχολές. Μαγειρική, ζαχαροπλαστική, αισθητική, κομμωτική, νοσηλευτική και πολλές άλλες, που μέσα σε 2 χρόνια τα παιδιά θα βγαίνουν έτοιμοι επαγγελματίες, έτοιμοι να δουλέψουν. Ειδικά για τα παιδιά της Αλβανίας, η Δέλτα θα κάνει πολλές προσφορές. Δώρο τη δυνατότητα να μάθουν ελληνικά αν δεν γνωρίζουν. Δώρο 6 γλώσσες για να παρακολουθήσουν. Δώρο η μεταφορά τους στα Γιάννενα και μεγάλη έκπτωση στα δίδακτρα. Για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να καλέσετε στο τηλέφωνο που βλέπετε στην οθόνη σας. Οι καμπάνες των Χριστουγέννων ακούγονται όλο και πιο κοντά και τραγουδούν την αγάπη, την χαρά και την ταπείνωση. Όλα γύρω μας είναι γιορτινά και σε αυτή τη γιορτή πρώτη θέση έχουν τα παιδιά με την αθότητά τους, τη χαρά τους και τα χαμόγελά τους. Τα παιδιά από το Σχολείο Πνοή Αγάπης με τις αγγελικές τους φωνές μας συνοδεύουν απόψε στην εκπομπή μας. Καλησπέρα σας, είμαστε εδώ με τα παιδιά από το Σχολείο Πνοή Αγάπης και θα ακούσουμε μία ευχή από το καθένα. Εύχομαι να πάμε όλα καλά. Εγώ εύχομαι υγεία και χαρά σε όλους και να έχουμε καλά και ευλογημένα Χριστούγεννα. Εγώ εύχομαι να έχουμε καλά Χριστούγεννα και υγεία σε όλους. Καλά Χριστούγεννα! Μία ευχή από τη Διευθύντρια του Σχολείου Πνοή Αγάπης. Εκ μέρους του σχολείου, των παιδιών και όλων των συναδέλφων, ευχόμαστε καλά και ευλογημένα Χριστούγεννα. Ευχαριστούμε πολύ.
Μια τιμητική θέση απόψε έχει ο Σύλλογος Ματθαίου από την Κέρκυρα, το οποίο το ευχαριστούμε θερμά, και ο Σύλλογος Ελληνοαλβανικής Φιλίας, που είχαν μια υπέροχη συνεργασία μέσα από αυτή την εορταστική εκδήλωση. Είναι μεγάλη μας χαρά που βρισκόμαστε απόψε ανάμεσά τους. Ας τους απολαύσουμε λοιπόν όλοι μαζί. Shoqata kulturore Shën Matheu ka nisur veprimtarinë nga viti 1990, duke evidentuar artin popullor të zonës me një popullsi rreth 2000 banor. Në këtë shoqat funksionojnë 3 dekë artistike: kori, grupi vallëve dhe ai i teatrit. Fillimisht nisi rrugëtimin artistik kori burrave dhe nga viti 1993 edhe ai mix. Gjatë 21 viteve të veprimtarisë ka dhënë shfaqje dhe marrë pjesë në festivale sa në Ishullin e Korfuzit, aq edhe në thuajse të gjitha qytetet e Greqisë, por edhe në shtete tjera si në Itali, Bullgari, Serbi, Qipro, ndërsa sot në Gjirokastër ka koncertin premier në Shqipëri. Drejtuesi i korit që nga viti 1993 është zoti Mihalis Kapodistrias, ndërsa në piano zonja Liza Janakopou. Σε ένα από τα κεφαλοχώρια της Κέρκυρας, με περίπου 2.000 μόνιμους κατοίκους, τον Άγιο Ματθαίο δραστηριοποιείται από το 1990 ο Πολιτιστικός Σύλλογος, έχοντας σαν πρώτη στο προορισμό να διασώσει, αναδείξει και διευρύνει το λαϊκό πολιτισμό της περιοχής. Για τον σκοπό αυτό λειτουργούν 3 καλλιτεχνικά τμήματα: η χοροδία, το χορευτικό και το θεατρικό. Η χοροδία του Πολιτιστικού Συλλόγου Αγίου Ματθαίου ήταν το πρώτο τμήμα που ενεργοποιήθηκε με τη δημιουργία του Συλλόγου το 1990. Αρχικά σε αντρικό χοροδιακό σχήμα και από το 1993 σε μεικτό. Η μεικτή χορογραφία του Πολιτιστικού Συλλόγου Αγίου Ματθαίου στα 21 αυτά χρόνια της παρουσίας της έχει δείξει τη δουλειά της σε πολλές εκδηλώσεις και φεστιβάλ τόσο στο νησί μας όσο και σε πολλές άλλες πόλεις της Ελλάδος και στο εξωτερικό, όπως είναι η Ιταλία, Βουλγαρία, Σερβία και Κύπρος. Δάσκαλος της χοροδίας είναι από το 1993 ο κύριος Μιχάλης Καποδίστριας. Στο πιάνο η κυρία Λίζα Γιανακοπούλου.
Dort was ein Programm mit Gruppen Wale, die dort präsentieren Wale traditionelle, Choreografie Fenia Kondu. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας με τη χορευτική ομάδα που θα παρουσιάσει παραδοσιακούς χορούς. Χορογράφος Φένια Κοντού. Μου παρασκάει
Κυρίαρχοι και κύριοι πρόξενε, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Πολιτιστικού Συλλόγου του Αγίου Μαθαίου Κέρκυρας, των μελών και των φίλων του, χαιρετίζω τη σημερινή πολιτιστική σας εκδήλωση. Ο πολιτισμός από τα πανάρχια χρόνια ημερεύει τα ήθη και τα έθιμα. Κάνει τον άνθρωπο περισσότερο άνθρωπο. Αμβλύνει τις διαφορές ανάμεσα στους λαούς και βοηθά στην ειρηνική συνύπαρξη των ανθρώπων. Πολύ περισσότερο σήμερα που ζούμε σε πολυπολιτισμικές κοινωνίες. Έχοντας υπόψη τα παραπάνω, χωρίς δεύτερη σκέψη, αποδεχτήκαμε την πρόσκληση για συμμετοχή μας στην εκδήλωση των ομοεθνών της Ομογένειας του Αργυροκάστρου, πιστεύοντας ότι έτσι βάζουμε κι εμείς ένα μικρό λιθαράκι στην ειρηνική συνύπαρξη των λαών της Ελλάδας και της Αλβανίας. Ευχαριστούμε πολύ όλους σας, σε όλους υγεία και καλές γιορτές. Spiegator κοινοβουλίων γρεκίστ, Zonia Aleknostopoulou, përshëndeti prefektin Zonja Narami, konsull e Përgjithshëm, të gjithë ju qeni sot në sallë dhe u përqendrua në të faktin se vizita e sotme e grupit nga Korfuzi është një shenjë misie dhe bashkëpunimi midis të dy popujve. Dhe ky është mesazhi i këtij koncerti. Faleminderit. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen që bëriget në një ftesës. Falenderoj zonjën Gjorgji që erdhi këtu me këtë grup të shumë simpatik, me këtë kor dhe këtë grup vallesh. Falenderoj dhe sponsorët ata që e bën të mundur këtë aktivitet. Po desha të thoshja që aktiviteti sotëm dhe ato tjera që janë bërë përpara janë një mesazh i bukur miqësie dhe dashurie dhe mendoj që edhe në të ardhmen të vazhdojmë të kemi këto lidhje. Dhe më simbolike është në këtë grup që shikoni këtu me 65 veta, ka dhe 12 shqiptarë që punojnë dhe jetojnë aty. Prandaj më lejoni të japim një duar përfitje. Zonjës Gjorgji për të akthyer vizitën së shpejti në Korfuz. Ju falenderoj. Dhuratë shumë simbolike dhe në shënjatës. Do të vazhdojmë programin, pra siç e shikoni me korin e shoqatës. Φτιάξαμε ένα πρόγραμμα για σας, προσπαθήσαμε να το ταιριάξουμε, ξέρουμε που απευθυνόμαστε. Με μεγάλη μας χαρά λοιπόν φτιάξαμε ένα ιδιαίτερο πρόγραμμα από διάφορες εποχές. Θεωρώ ότι σας ευχαριστήσαμε. Μπράβο. Και θα κλείσουμε το πρόγραμμά μας με τα χρόνια πολλά για τις Άγιες ημέρες που έρχονται. Θέλουμε, και εμείς μάλλον επιθυμούμε, όπως και εσείς όλοι, για καλύτερες μέρες, για ένα καλύτερο αύριο και μία ομορφιά στις οικογένειες και στις δικές μας τις ψυχές, που έχουμε μεγάλη
φίλες, αγαπητοί φίλοι, είναι μεγάλη συγκίνηση που υποδεχόμαστε εδώ στο Αργυρόκαστρο, που είναι η πόλη και η περιοχή της ανεκτικότητας, εδώ που συμβιώνει επί εκατοντάδες χρόνια το ελληνικό, το αλβανικό στοιχείο, το ορθόδοξο, το μουσουλμανικό. Είναι η πόλη του πολιτισμού, των τεχνών, είναι η πόλη της ανεκτικότητας πάνω απ' όλα, της αρμονικής συμβίωσης. Οι δύο εθνότητες, οι διαφορετικές, μοιράζονται τις ίδιες λύπες, τους ίδιους καημούς, τις ίδιες ανησυχίες, αλλά και τον ίδιο πολιτισμό. Σε αυτή λοιπόν την πόλη υποδεχόμαστε σήμερα έναν άλλο πολιτισμό από μια γειτονική περιοχή, από τα Ιόνια νησιά. Από την περιοχή αυτή έχω την τιμή να προέρχομαι κι εγώ. Είμαι κι εγώ παιδί του Ιωνίου, παιδί της Κεφαλονιάς. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε τον Πολιτιστικό Σύλλογο του Αγίου Μαθαίου που μας έφερε τα χρώματα, τις ευωδιές, τις μουσικές, της ιδιαίτερης πατρίδας μου εδώ στο Αργυρόκαστρο, της Επτανήσου, αυτές οι μυρωδιές, αυτός ο πολιτισμός, αυτή η θάλασσα του Ιωνίου που ενώνει Ελλάδα και Αλβανία. Είναι μια θάλασσα ειρήνης, είναι μια θάλασσα αγάπης μεταξύ των δύο λαών. Εμείς δουλεύουμε συστηματικά ως διπλωματικές αρχές εδώ για να έχουν οι λαοί μας, οι χώρες μας, ένα κοινό ευρωπαϊκό μέλλον, να είμαστε στην ίδια οικογένεια. Και εύχομαι ολόψυχα και για τις μέρες που έρχονται χρόνια πολλά σε όλους. Μαζί με τις ευχαριστίες μου για την παρουσία σας, μαζί με τα συγχαρητήριά μου στους συντελεστές, στο Σύλλογο της Ελληνοαλβανικής Φιλίας, στους χορηγούς που χωρίς αυτούς δεν θα ήταν δυνατή η πραγματοποίηση αυτής της ωραίας εκδήλωσης. Επίσης στο Δήμο Αργυροκάστρου, στην φίλη Περιφερειάρχη Αργυροκάστρου που μας τίμησε με την παρουσία της. Σε όλους εσάς εύχομαι καλές γιορτές, υγεία, ειρήνη, ευτυχία και εκείνο που πρέπει πάνω απ' όλα να ευχηθούμε είναι οι λαοί μας, οι χώρες μας να έχουν ένα καλύτερο μέλλον. Το αξίζουμε εμείς εδώ στα Βαλκάνια. Ένα καλύτερο μέλλον και να έχουμε ασφάλεια κυρίως για το μέλλον. Κοινωνική ασφάλεια. Να μην έχουμε έγνοια για το που θα πάνε τα παιδιά μας σχολείο, για υγεία, για την καθημερινότητά μας. Αξίζουμε ένα καλύτερο μέλλον οι δύο λαοί, γενικά η περιοχή των Βαλκανίων, και πιστεύω ότι αυτό το καλύτερο μέλλον θα το βρούμε μέσα στην κοινή ευρωπαϊκή οικογένεια που θέλουμε τα επόμενα χρόνια να καλωσορίσουμε την Αλβανία. Εμείς ως Ελλάδα στηρίζουμε αυτή την ευρωπαϊκή προοπτική, βάλαμε τις βάσεις, εναπόκειται τώρα στην ίδια την Αλβανία να καταβάλει την προσπάθεια που πρέπει ώστε τα επόμενα χρόνια να είναι ένα πλήρως μέλος της ευρωπαϊκής οικογένειας. Χρόνια πολλά, υγεία σε όλους τα σπιτικά σας και να έχουμε την ευκαιρία να υποδεχόμαστε συχνά από την γειτονική περιοχή του Ιωνίου τέτοιες ωραίες χοροδίες που εκπροσωπούν επάξια τον εκτανησιακό πολιτισμό. Εγώ είμαι ο Μιχάλης ο Καποδίστριας, ο μαέστρος της χοροδίας του Πολιτιστικού Συλλόγου Αγίου Μαθαίου. Είμαστε μια χοροδία από μια αγροτική περιοχή. Είναι ένα κεφαλοχώρι ο Άγιος Μαθαίος. Αφήνουν τις δουλειές τους για να έρθουν να κάνουν αυτό το υπέροχο χόμπι που έχουν, τη χοροδιακή μουσική. Θα ήθελα να πω με υγεία, πάνω απ' όλα, σε όλους. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή πρωτοχρονιά. Ευχαριστούμε. Είδατε καθόλου το Αργυρόκαστρο, σας άρεσε? Ναι. Είδα μια πανοραμική θέα από το ξενοδοχείο που μένουμε. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Δικαίως είναι από τη UNICEF το προστατευμένο και λοιπά. Η πόλη αυτή, η υπέροχη πόλη, είναι πραγματικά πολύ όμορφη με τα ωραία της τα καλντερίμια. Ήταν κάτι που μας άρεσε πάρα πολύ. Είμαστε εδώ με το δημογέροντο της πόλης. Θα μας πει δύο λόγια για την πόλη του. Ειλικρινά είμαι πάρα πολύ συγκινημένος όπου βρέθηκα μέσα σε αυτόν τον καταπληκτικό λαό του Αργυροκαστρού.
Έχω πάρα πολλούς καλούς φίλους και ειλικρινά συγκινήθηκα ιδιαιτέρως όταν είδα έστω και για λίγο μερικά αρχαία κτίρια, τα οποία με ενθουσίαζε καταπληκτικά. Καλά Χριστούγεννα! Αυτή η εκπομπή ήταν το καλύτερο μήνυμα για τα Χριστούγεννα. Γιατί τα Χριστούγεννα δεν είναι μόνο οι στολισμένες βιτρίνες και οι φωταγωγημένοι δρόμοι, αλλά τα αληθινά Χριστούγεννα είναι στις καρδιές, στις ψυχές μας. Καλές γιορτές σε όλους!